Η μετανάστευση των Ελλήνων στους νεότερους χρόνους, μετά την ίδρυση του νεοελληνικού κράτους το 1830, είχε ως προορισμό από το 1830 έως το 1900 τα ανατολικά ευρωπαϊκά κράτη και την Αίγυπτο λόγω των δυσχερών οικονομικών συνθήκων. Στη σύγχρονη ιστορία του 20ου πια αιώνα διακρίνονται δύο μεγάλα μεταναστευτικά ρεύματα με έντονη την παρουσία του ελληνικού στοιχείου. Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, με κύριο μεταναστευτικό προορισμό τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Το ρεύμα αυτό, ωστόσο, ανακόπηκε λόγω της οικονομικής κρίσης του 1929. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, με χώρες υποδοχής τη Δυτική Γερμανία, την Ελβετία, τη Σουηδία, το Βέλγιο, αλλά και προς τον Καναδά και την Αυστραλία. Η μετανάστευση, ωστόσο, είναι ένα φαινόμενο εγγενές της ανθρώπινης εξέλιξης, της κοινωνίας, της οικονομίας, της πολιτικής και του πολιτισμού. Η τραυματική, ωστόσο, ιστορική τομή του 1922, με την κατάρρευση του Μικρασιατικού μετώπου και την καταστροφή της Μύρνης, είχε ως τραγική συνέπεια τον ξεριζωμό των ελληνορθόδοξων πληθυσμών της Μικράς Ασίας προς την Ελλάδα, την Ευρώπη, τη Γαλλία και την Ελβετία και προς την Αμερική. Το κύριο ζητούμενο, τουλάχιστον αρχικά, ήταν η ενσωμάτωση και η προσαρμογή στη νέα κοινωνία. Τον Οκτώβριο του 1922, διότι είχε καεί η Σμύρνη, ήταν ο Ελληνοτουρκικός πόλεμος και από μια στιγμή στην άλλη ο πατέρας μου αποφάσισε να μας στείλει εδώ για μερικές εβδομάδες. Είχε έναν αδελφό εγκατεστημένο στη Λοζάνη που είχε ένα μαγαζί στο κέντρο της Λοζάνης, μαγαζί χαλιών, και έτσι ήρθαμε μια νύχτα με το Orient Express, ταξιδέψαμε 3 μέρες και επιτέλους ήρθαμε εδώ. Και αυτή η διαμονή βάσταξε όλη τη ζωή. Η Λοζάνη ήταν πολύ μικρή, ήταν 70.000 κάτοικοι μόνον. Ήταν μάλλον σαν χωριό. Εκείνο που έκανε εντύπωση στη μητέρα μου ήταν που τα μπορούσες να αφήσεις το σπίτι σου ορθάνυχτο, διότι δεν υπήρχε ληστεία, κλέφτες, ούτε φωτιά, και με αυτά μας κάνανε βεβαίως εντύπωση. Ήταν πολύ μικρή παροικία, ήταν μερικοί Έλληνες που είχαν έρθει να μεγαλώσουν τα παιδιά τους, δηλαδή για να πάνε να φοιτήσουν στα σχολεία, στο πανεπιστήμιο. Ήταν εδώ μερικές οικογένειες, ακόμα δεν υπήρχε εκκλησία. Θυμούμαι η μητέρα μου πήγαινε σε ένα υπόγειο μέρος αντίκριστο στο Παλάς, και η εκκλησία κτίστηκε 2 χρόνια κατόπιν. Υπήρχαν πολλοί φοιτητές που είχαν έρθει να σπουδάσουν στο Πολυτεχνείο και είχαν έναν σύλλογο ονομαζόμενο Μινέρβα, που διοργάνωνε ένα χορό κάθε χρόνο και ήταν μεγάλο γεγονός. Βεβαίως εγώ ήμουν μικρή τότε και δεν πήγαινα. Μες στον πόλεμο, διωγμένοι από τον ναζισμό της Γερμανίας, ήρθαν εδώ η οικογένεια Σουσίδη που είχαν εμπόριο καπνών στη Γερμανία, η Ζιρίνης, η οικογένεια του εφοπλιστού Νικολάου, η μητέρα με τις κόρες της που σπούδασαν εδώ στη διάρκεια του πολέμου,
Έπειτα όταν με τον Νασέρ στην Αίγυπτο έφυγαν πολλοί από την Αίγυπτο. Εκείνο που μου έφερε πολύ πιο κοντά στην Ελλάδα ήταν δύο στοιχεία. Το ένα στοιχείο ήταν που σπούδασα τα αρχαία ελληνικά στο Πανεπιστήμιο. Και έπειτα το δεύτερο στοιχείο ήταν αυτοί οι στρατιώτες που ήρθαν από την Ιταλία. Μερικοί ήταν άρρωστοι και στο νοσοκομείο, πήγαμε και τους βλέπαμε. Και αυτό με συνέδεσε με την Ελλάδα, διότι επειδή πρώτον ερχόμουν από την Κωνσταντινούπολο, έπειτα τότε ήμουνα μόνο 6 ετών, δεν γνώριζα καθόλου την Ελλάδα. Και εκείνη τη στιγμή γνώρισα Έλληνες από τα νησιά, από την Ήπειρο, από διάφορα μέρη, από τη Μακεδονία, και αυτό με έδωσε να γνωρίσω τους Έλληνες, το λαό τον ελληνικό. Η Ελλάδα είναι πρώτα μία φύση, ένα φως αφάνταστο. Είναι η καλονή στον κόσμο. Έπειτα η Ελλάδα είναι η γλώσσα. Πολλές φορές αναστήθηκε η Ελλάδα και ελπίζω ότι θα αναστηθεί και μια φορά αλλοιωμένη και καλυτερευμένη. Η Μασσαλία αποτέλεσε πόλο έλξης των Ελλήνων, φυγάδων από την τουρκοκρατούμενη Ανατολή για οικονομικούς λόγους, λόγω της ναυσιπλοείας και του εμπόριου. Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, το ελληνικό στοιχείο ενισχύεται από τους Έλληνες της Μικράς Ασίας. Σε γενικές γραμμές, η παρουσία του ελληνικού στοιχείου στο γαλλικό έδαφος δεν οδήγησε σε τριβές και ρήξεις. Αντίθετα, η συνάντηση των δύο πολιτισμών υπήρξε σε πολλές περιπτώσεις πολύ ενδιαφέρουσα, όπως στα πεδία της επιστήμης, της λογοτεχνίας και της τέχνης. Ο μικρός αριθμός των Ελλήνων, η γενικά επιτυχημένη οικονομική τους ενσωμάτωση, η γαλλική παράδοση φιλελληνισμού, οι καλές σχέσεις των δύο λαών σε διπλωματικό επίπεδο ήταν ορισμένοι σημαντικοί παράγοντες που συνέβαλαν στην αρμονική αυτή συνύπαρξη. Ο μπαμπάς μου ήταν από τη Μικρά Ασία, 22 όταν έγινε φασαρία οι Τούρκοι με τους Έλληνες, βρέθηκε στη Μασσαλία. Το 1930 η μαμά μου παντρεύτηκε τον μπαμπά μου που το λέγανε στο Χάτι, κάναν 3 παιδιά, 3 κορίτσια, και τα 3 κορίτσια μετά μεγαλώσαμε βέβαια, τα χρόνια περάσανε. Εγώ γνώρισα τον άντρα μου, Γιώργος, που ήταν και εκείνος φούρναρης, στη Μασσαλία είμαστε. Ο Γιώργος ήταν να φύγει, να πάει στο στρατικό, είχε δύο υπηκότητες, ελβετική και γαλλική, ήταν να πάει στο Αλγέριο. Και όσοι πήγαν φίλοι του στο Αλγέριο δεν γυρίσαν πίσω. Και γι' αυτό ο Γιώργος, γονείς του βέβαια, αποφάσισε να τον στείλουν στην Ελβετία, όπως είχε ελβετική υπηκότητα από τον πατέρα του. Λοιπόν, βέβαια 10 χρόνια δεν μπορούσε να πάει στη Μασσαλία, διότι ήταν να πούμε σχεδόν υποτάχτης. Δεν έκανε το στρατικό του στη Γαλλία, αλλά έκανε το στρατικό του στην Ελβετία. Εμείς το 1956 παντρευτήκαμε. Εμείς παντρευτήκαμε στην Ελληνική Εκκλησία, κάναμε 3 παιδιά. Η κόρη μας που παντρεύτηκε την πήγαμε στην Ελληνική Εκκλησία, τα παιδιά μας έγιναν ορθόδοξα βέβαια, με μεγάλες δυσκολίες. Γιατί αυτά τα πράγματα δεν είναι εύκολα, διαφορετική θρησκεία και αισθήματα διαφορετικά. Ξέρετε, ο μπαμπάς μου, όπως έζησε στην Μικρά Ασία, και τράβηξα, κάναν πολύ το κρυφό σχολείο ακόμη και τόσα πράγματα, ήταν ακόμα πιο πολύ για τη θρησκεία ο μπαμπάς μου παρά η μητέρα μου. Η μητέρα μου ήταν οπωσδήποτε, αλλά ο μπαμπάς μου πέθανε 26 Μαρτίου και την 25 Μαρτίου που ήταν στα τέλος δεν πήγαν στην εκκλησία γιατί ήταν κοντά του. Τσακώθηκε η μητέρα μου και της είπε: τέτοια μέρα δεν πήγατε στην εκκλησία.
Γιατί δεν πήγανε, γιατί θέλανε να είναι κοντά του. Ήταν πολύ σε αυτά τα πράγματα. Και νομίζω εγώ πως τράβηξα από εκείνα. Στη Μασσαλία είχαμε έναν παπά που λεγόταν Πάτερ Κύριλλος. Εκείνος ο Πάτερ Κύριλλος ήταν πάρα πολύ οικογένεια πλούσια που οι γονείς του δώσαν χρήματα και χτίστηκε η εκκλησία μας εδώ πέρα. Και εκείνος δεν είχε γεννηθεί στην Ελλάδα, αλλά καταλάβανε πιο πολύ τα παιδιά που δεν έχουν ζήσει στην Ελλάδα, που οι γονείς είναι Έλληνες και ζουν στο εξωτερικό. Εκείνος στη Μασσαλία, ο Πάτερ Κύριλλος, έκανε γαλλική εκκλησία και έκανε γάμους και βαπτίσια, μισό γαλλικά και μισό ελληνικά. Όταν ήρθαμε στην Ελβετία, δεν υπήρχε φαγέ. Εμείς το φτιάξαμε το φαγέ με το σκλέντζα. Φοβόμουν να μην χάσουμε κάτι το ελληνικό. Εγώ πήγα και βρήκα το λοκάλι. Διότι έλεγα ότι στη Μασσαλία υπάρχει τόσο μεγάλος ελληνισμός με Έλληνες. Ο εγγονός μου επάνω στο τηλέφωνο μου του πορτάμπλ μου έχει βάλει ελληνική μουσική. Να έχω. Και ο εγγονός μου επάνω στο ορδινατόρ του πορτάμπλ έχει την ελληνική σημαία. Η νεοελληνική παρουσία στην Ελβετία είναι αρκετά μακροχρόνια. Η επικοινωνία ανάμεσα στον ελληνικό κόσμο και την Ελβετία έγινε συχνότερη μετά την Ελληνική Επανάσταση και ευνοήθηκε από τον ιδιαίτερα δραστήριο και διαρκή ελβετικό φιλελληνισμό και τον προτεργάτη του Ζαν Γκαμπριέλ Εϊνάρντ. Μετά την ίδρυση του ελληνικού κράτους, άρχισε να αυξάνεται και ο αριθμός των Ελλήνων που επισκέπτονταν την Ελβετία, συνήθως για πανεπιστημιακές σπουδές. Οι Έλληνες φοιτητές μάλιστα της Γενέβης συνέστησαν και σύλλογο το 1868. Η παράδοση αυτή συνεχίστηκε και στα επόμενα χρόνια με τη σύσταση και άλλων ανάλογων σωματείων, όπως ο Σύλλογος Ελλήνων Φοιτητών του Πανεπιστημίου της Γενέβης Μινέρβα, που ιδρύθηκε το 1878, και οι νεοελβετικοί σύλλογοι με την κοινή ονομασία Ελλάς, που ιδρύθηκαν στη Βέρνη, τη Ζηρίχη και τη Βασιλεία στα 1925-1926. Την Άνοιξη, αρχές του καλοκαιριού, ήρθε εδώ στην Ελβετία με το σκοπό να γραφτώ στη σχολή της χημείας. Οπότε έγινε αυτό το πράγμα, ήταν η αρχή. Η ζωή εδώ φυσικά πολύ διαφορετική από τη ζωή της Ελλάδος, καμία σχέση. Δύσκολη. Ένα από τα θέματα τα οποία πολλές φορές έκαναν ανθρώπους να αποτύχουν τις σπουδές τους. Πρώτα, ένα πράγμα το οποίο ο νέος Έλληνας των 19-20 ετών φεύγει για πρώτη φορά από το σπίτι του κτήμα του, δηλαδή κάνει ζωή εργένη, χωρίς κανένα έλεγχο για το ωράριο του και το τι κάνει. Το κλίμα είναι διαφορετικό, η διατροφή είναι διαφορετική, τα ήθη την εποχή εκείνη των νέων και γενικά να πούμε τη ζωή ήταν εντελώς διαφορετικά από τα δικά μας. Οι Έλληνες, εκτός από τις θεωρητικές των αρχών, των επισήμων αρχών, προξενία κτλ. Η πρώτη επαφή την οποία έχουν είναι αν υπάρχει κάπου μια εκκλησία με τους πατριώτες οι οποίοι είναι εκεί και έτσι ήταν. Υπήρχε ένας σύνδεσμο κατά κάποιο τρόπο, σύλλογος Ελλήνων φοιτητών, ο οποίος είχε περισσότερο φολκλωριστική δηλαδή αυτή και μάλιστα συνεδρίαζε μεταξύ εισαγωγικών. Βρισκόντουσαν στο ξενοδοχείο εδώ μερικά μέτρα, 50 μέτρα πιο κάτω, στο ξενοδοχείο Σαντράλ, στο οποίο είχαμε το στέκι μας εκεί και βρισκόμασταν συνήθως μια φορά την εβδομάδα. Και από
περάσει από αυτό το σύλλογο πολλές προσωπικότητες, εκ των οποίων ήταν ο Αβέροφ, ο Κωνσταντίνος Τσάτσος είχε περάσει από τη Λοζάνη, ο Κάρολος Φίξ είχε περάσει από τη Λοζάνη. Την εποχή εκείνη ζούσαν τα τρία αδέρφια μαζί, είχαμε νοικιάσει ένα διαμέρισμα και με τη μητέρα μας την οποία τη φέραμε γιατί είχε χάσει και τα τρία παιδιά της, το ένα μετά από το άλλο, τα οποία ήρθαν εδώ για σκοπούς, να πούμε, εργασίας πολλές φορές και εργασίες και σπουδές. Η σύζυγός μου, λόγω, αυτό είναι ζήτημα τύχης, έτσι, είναι Ελληνίδα, γεννημένη στην Αίγυπτο, η οποία βρέθηκε εδώ στην Ελβετία τυχαία και στο σπίτι μας μάλιστα, γιατί ήταν του Αγίου Κωνσταντίνου και ο αδελφός μου, γιόρταζε και ήρθανε με το θείο της, ο οποίος βρισκόταν εδώ και είχε έρθει για διακοπές στους θείους της να μέσα επισκεφθούν. Και έτσι έγινε η πρώτη επαφή οπτική. Και μετά, συνέχεια, αυτό γίνεται το 1959, το 1958 πardon, το 1959 αραβωνιαστήκαμε, την παρουσία του πατέρα της, είχε έρθει εδώ και το 1961 βρεθήκαμε στην Αίγυπτο. Και το γάμο του ήταν με δύο κορίτσια, τα οποία γεννήθηκαν η πρώτη το 1964, δηλαδή 3 χρόνια μετά από το γάμο μας, η μία και η άλλη 6 χρόνια μετά, το 1970. Οι οποίες και αυτές με τη σειρά τους τώρα είναι παντρεμένες, έχουν παιδιά. Ουδέποτε έφυγα με την ιδέα να επιστρέψω στην Ελλάδα για να επιστρέψω. Ήταν που η ζωή μου είχε τόσο επιτυχία, δηλαδή επαγγελματική και οικογενειακή εδώ, οπότε ο μόνος τρόπος δηλαδή για την ελληνικότητα ήταν να δημιουργήσουμε κάτι στην Ελλάδα για να έχουν μια νεολόγηση, θα έλεγα στα ναυτικά, στις ναυτικές κουβέντες, τα παιδιά μας σε ένα λιμάνι ελληνικό. Το 1955 και μετά τη θλιβερή περίοδο του εμφυλίου πολέμου ξεκίνησε από τη Βόρεια Ελλάδα κυρίως το μεγάλο ρεύμα της μετανάστευσης έως το 1970 προς τις ευρωπαϊκές χώρες όπως τη Γερμανία, την Αυστρία, την Ελβετία και τη Σουηδία. Τα συμβόλαια για δουλειά υπογράφονται και μαζί με αυτά η ελπίδα για ένα καλύτερο μέλλον. Οι πρώτες εργασίες των Ελληνίδων και Ελλήνων μεταναστών ήταν κυρίως σε μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Με την πάροδο του χρόνου όμως, κατόρθωσαν όχι μόνο να επιβιώσουν, αλλά και να αναδειχθούν στις νέες κοινωνικές δομές, να διαπρέψουν και να διακριθούν στους χώρους των επιστημών, της πολιτικής, αλλά και των φιλανθρωπικών και εθελοντικών σωματείων. Γεννήθηκα εγώ και τα δυο μου τα αδέρφια στη Θεσσαλονίκη. Αλλά οι γονείς μας, ο πατέρας μου ήταν από την Ανατολική Ρωμελία και η μητέρα μου είναι από τις 40 εκκλησίες της Θράκης. Στις 4 Σεπτεμβρίου του 1954 το Orient Express με άφησε στο Βεβέ, διότι την άλλη μέρα θα με δεχόντουσαν, είχα θέση νοσοκόμας, άλλη θέση μου ήταν στο Hôpital du Samaritain στο Βεβέ. Στην αρχή είναι πάρα πολύ δύσκολα. Τα γαλλικά που μαθαίναμε στο σχολείο, στο γυμνάσιο, ήταν τα γαλλικά τελείως διαφορετικά από τα γαλλικά που μιλούν εδώ. Μιλούσαν γρήγορα, δυσκολευόμουν να τους καταλάβω, αλλά όταν μιλούσαν σιγά σιγά δεν υπήρχε πρόβλημα. Λοιπόν, δεν φοβήθηκα καθόλου.
Μπήκα σε ένα περιβάλλον το οποίο μου ερχόταν σαν παραμύθι. Διότι μπήκα σε μια οικογένεια γιατρών και πολιτικών που είχαν τελείως διαφορετική ζωή από τη δική μου στη Θεσσαλονίκη. Ήταν φιλέλληνες όλοι τους και για αυτούς ήταν μια μεγάλη χαρά, μια υπερηφάνεια που ο γιος τους, ένας από τους δύο τους γιους, Jean-Philippe Glor, παντρεύτηκε διάλεξε ως σύζυγο μια Ελληνίδα. Ο πεθερός μου ήταν στο κοινοβούλιο στη Βέρνη και αντιπροσώπευε το Canton de Vaud, εδώ, και ο άντρας μου ήταν municipal, δηλαδή ένα μέλος του executive του Renault, municipal, μετά deputé, βουλευτής στο κοινοβούλιο του Canton de Vaud και έγινε πρόεδρος της Βουλής. Για μένα ήταν μεγάλος πλούτος, δηλαδή από γνωριμίες, οι οποίες πάρα πολύ τις εκμεταλλεύτηκα αργότερα. Να πάω σε μια συνεδρίαση που θα ήταν ο Edmund Kaiser, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος οργάνωσε, ήθελε να ιδρύσει την Terre des Hommes. Η Terre des Hommes είναι για να βοηθήσει παιδάκια να βγουν από την αρρώστια, από την πείνα, από το αυτό, des enfants meurtris. Έφυγα πολλές φορές, 3 φορές έφυγα μέχρι την Κορέα πάνω, η οποία έπρεπε να πάω γιατί έπρεπε να επιστρέψω παιδιά τα οποία χειρίστηκαν από την καρδιά τους ή πήγαινα να φέρω παιδιά για να χειριστούν εδώ. Το 1961 με πρότειναν για δημοτικό σύμβουλος και με το πρώτο βγήκα 4ος στους 100. Έγινα δημοτικό σύμβουλος, ο οποίος ποτέ δεν έχασα εκλογές και αυτό έγινε επί 36 χρόνια. Εκείνο που ήθελα όμως, πάντα και έμεινα πιστή σε αυτό, ήμουν εθελόντρια. Ποτέ μου δεν δέχτηκα ένα τάλιρο από κάπου που ήμουνα. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι αυτό το κράτος, το τόσο εντάξει, το τόσο πλούσιο, το τόσο αυτό, ήταν καθυστερημένο σε ορισμένα πράγματα. Όπως παραδείγματος το δικαίωμα ψήφου. Όλοι οι άντρες. Το ζητήσαμε μια φορά. Ο κόσμος ψήφισε, είπε όχι. Δεύτερη φορά ψηφίζει μετά από χρόνια. Ψηφίζουν πάλι, λένε όχι οι άντρες. Ήμασταν και 150 χρόνια καθυστερημένες οι γυναίκες απέναντι των ανδρών. Λοιπόν, είπαμε αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Όλα τα κράτη μας κορόιδευαν. Εμείς, η Ελβετία και το Ιεμέν, ήμασταν οι τελευταίοι στη λίστα των πολιτών. Του 71-72. Ένα απόγευμα η κυρία Παπαδάκη μου λέει: κύριε Γκλόρ, είπαμε να κάνουμε ένα σύλλογο από κυρίες. Η κυρία Φιεντζόγλου, η κυρία Χαντρή, η κυρία Λαγόνικου, η κυρία Μπενεντούτσι, η κυρία Καραβάση, η κυρία Βαλτέρ, η κυρία Σουσίδου. Λεγόταν κομιτέ. Λέει έπρεπε να βγει κάποιος πρόεδρος. Αμέσως αποφασίσαμε την κυρία Παπαδάκη ότι αυτή έμενε και στο παλάτι γιατί τις ευκολίαζαν για να έχουμε ένα τόπο συνεδριάσεως. Μετά η Δεσποινή Σωσίδου που είναι τόσα χρόνια εδώ, η κυρία Γκιζόν ήταν μέσα. Όλες αυτές οι κυρίες ήταν παλιές Ελληνίδες της Λοζάνης. Και κάναμε πρόεδρο, κάναμε σεκρετέρ. Μετά τα 40 χρόνια, σχεδόν κάθε χρόνο κάναμε κοκτέιλ με σκοπό αυτά τα λεφτά να αρχίσουν να πηγαίνουν και στην Ελλάδα. Πρώτα δεν σταματώ να λέω ότι γεννήθηκα στην Ελλάδα και ότι είμαι Ελληνίδα. Οι Έλληνες είναι μέσα στη ζωή μου. Η Ελλάδα και το αίμα που κυκλοφορεί μέσα μου είναι ελληνικό. Αυτό είναι για μένα η Ελλάδα. Είμαι Ελληνίδα 100%. Οι γονείς μου πετάγονται
Ο πατέρας μου από την Κύπρο, βεβαίως γεννήθηκε στην Αίγυπτο, ο παππούς μου ήταν από την Κύπρο και η μητέρα μου από τη Ρόδο. Και γνωριστήκανε στην Αίγυπτο και βρεθήκαμε, βεβαίως στην Αίγυπτο ζήσαμε πολλά χρόνια, πολύ ωραία, πολύ ευτυχισμένοι, πολύ ωραίος τόπος και πλούσιος και ωραίος και ζήσαμε υπέροχα. Είχα μια ωραία οικογένεια και πολύ αγαπημένη, πολύ μεγάλη οικογένεια και μεγαλώσαμε, δηλαδή ευγνωμονώ τους γονείς μου που μας χάρισαν τόσο ωραία παιδικά χρόνια, πλούσια και ωραία. Η πρώτη μου πατρίδα είναι βεβαίως η Ελλάδα, αλλά η πατρίδα της καρδιάς μου είναι η Αίγυπτος. Μετά αναγκαστήκαμε να φύγουμε βεβαίως από την Αίγυπτο, χάρη τα γεγονότα. Δεν ήθελα να μεγαλώσει το παιδί μου και να μιλάει αραβικά και γι' αυτό σηκωθήκαμε και φύγαμε. Ήρθαμε εδώ στην Ελβετία, καταρχής πήγαμε στην Ελλάδα, αλλά δεν βολευτήκαμε και ήρθαμε εδώ στην Ελβετία. Δεν μας άρεσε, δηλαδή τότε και εκείνη η εποχή. Και μετά ήρθαμε εδώ πέρα στην Ελβετία, ενθουσιάστηκε ο σύζυγός μου για τους ωραίους τρόπους και για την καλοσύνη των Ελβετών και στις δουλειές και σε όλα. Και μείναμε, ριζώσαμε. Είμαι από το 1961 στην Ελβετία. Από το 1961 στην Ελβετία, καταλαβαίνετε πόσα χρόνια. Λοιπόν, οπότε εδώ είμαστε ευτυχισμένοι, ζούμε ελληνικά, πάντα ελληνικά, σε όλα. Από την παιδεία του παιδιού μου, από όλα, τη λέσχη μας, την εκκλησία μας, δεν θα ζούσα ποτέ σε ένα τόπο τόσα χρόνια πραγματικός, εάν δεν είχα εκκλησία ελληνική. Το ευτύχημα που έχουμε εκκλησία, έχουμε την ελληνική αιστεία, την οποία προσπαθήσαμε από πολλά χρόνια, από τα πρώτα μας χρόνια, να τη μορφώσουμε ένα ελληνικό σπίτι. Και όπως είχαμε και στην Αίγυπτο ελληνική αιστεία, έτσι και εδώ πέρα θέλησα να κάνουμε μια ελληνική αιστεία και το καταφέραμε. Ζούμε πάντα ελληνικά. Από το πρωί μέχρι το βράδυ το ραδιόφωνο μιλάει τα νέα, τα τραγούδια, όλα ελληνικά. Όλα ελληνικά. Και μέχρι σήμερα ζω ελληνικά. Την περίοδο του 1830-1831, οπότε σημειώθηκε το πρώτο μεγάλο ρεύμα μαζικής μετανάστευσης Ελλήνων στην Αίγυπτο, άρχισε η οργάνωση του ελληνισμού της Αιγύπτου. Η πνευματική ζωή και η ευρωστία των Αιγυπτιωτών Ελλήνων κατάβγαζε και τη Μητροπολιτική Ελλάδα. Πνευματική ακμεότητα, καλλιτεχνική δημιουργία, βιομηχανία, εμπόριο. Η παρακμή της ισχυρής τότε παρουσίας του ελληνισμού της Αιγύπτου και η μετανάστευση ξεκίνησε το 1952. Στο διάστημα 1957 έως 1962, το 70% των Αιγυπτιωτών Ελλήνων εγκατέλειψαν τη χώρα με προορισμό την Ευρώπη και την Ελβετία. Φτάνω εδώ, 1960, στο τέλος του 60,
ήταν Νοέμβριος. Τώρα πώς ήρθαμε εδώ στην Ελβετία? Γιατί ο άντρας μου δεν ήξερε ελληνικά. Ήταν εύκολη η ζωή τον καιρό εκείνο, ζούσαμε με ανοιχτή την πόρτα του σπιτιού και τα παιδιά μπαίναν και βγαίναν όποτε θέλανε. Άρχισα πριν το θάνατο της κόρης την Οντρέ Ντελενίκ, γιατί τότε γνώρισα την κυρία Ζούλα, την κυρία Παπαδάκη. Αυτές οι κυρίες βάλανε τα πρώτα χρήματα. Ο Οντρέ έγινε για να βοηθήσει τους έχοντας ανάγκη που παρουσιάζονται στην εκκλησία. Η Οντρέ βοηθάει όλους τους Έλληνες και το σχολείο. Και έτσι άρχισε η ιδέα του σχολείου, η οποία δεν ήταν δικιά μου βεβαίως, αλλά της κυρίας τριγύρω και ο Πάτερ Ξιντάους. Και αρχίσανε το ανεπίσημο σχολείο στο υπόγειο με 5-6 μαθητές. Καλά πως ήταν η Χατζηπατέρα και η Δάμαση τότε που τους έστελναν, θυμάμαι, τους έστελναν κάθε μήνα να πληρώνουν το βερσεμό για να πληρώνουν κάτι δίθεν για το σχολείο, γιατί στέλναν τα παιδιά στο σχολείο. Αλλά με αυτά τα χρήματα πήραμε το μπους, μπαντεύαμε τα παιδιά. Ήταν οι αδελφές Σωσίδου που πληρώνανε την αίθουσα. Υπήρχαν και τα κάλαντα εκείνο τον καιρό που ήταν τόσο ωραίο πράγμα, παιδί μου, θαύμα ήταν. Περιμέναμε πότε, αφού είχα να βγω και δεν έβγαινα γιατί λέω θα έρθουν τα κάλαντα και θέλω να ακούσω τα κάλαντα. Ήταν ο Πάτερ Αλέξανδρος που τα άρχισε. Με Τεντεντεδόμ ήταν τότε η Ξανθοπούλου πρόεδρος και είχαν κάνει τη Κερμές. Κερμές είναι πάντα τον Νοέμβριο στο Κοντινό de Montbernard. Θέλησα να κάνω μπενεβολά στο Τεντεντόμ και πήγαινα και εγώ ως βοντeur. Μετά ήταν στο Τρί, έκανα στη βιβλιοθήκη, έκανα διάφορα στάρ, μία φορά τη βδομάδα. Πηγαίνω κάθε Κυριακή στην εκκλησία. Βάλανε και στο κομιτέ. Από πέρσι πρόπερσι έχω πει ότι πρέπει να παραιτηθώ πια γιατί είμαι γριάκι. Μπορεί να σβήνω τα κεριά, που να βγάλω το δίσκο, να μην είναι δική μου μέρα να μετρήσω τα λεφτά με κάποιον άλλον και να υπογράψω και να το βάλω στην τράπεζα κτλ. Αυτό είναι μέσα στη δουλειά. Αλλά η εκκλησία για μένα δεν πάω γι' αυτό. Πάω γιατί και προπαντός γιατί ακούω ελληνική λειτουργία και είμαι από τους σπάνιους και Έλληνες που καταλαβαίνουν αυτή τη γλώσσα. Αισθάνομαι πάρα πολύ. Αφού μια άλλη φίλη μου που είναι Ελβετίδα και είναι πολύ καλή μου φίλη και από την Αίγυπτο και εκείνη, αλλά είναι Ελβετίδα, μου λέει δεν έχω ακούσει ποτέ κάποιον να είναι τόσο πολύ φανατικός Έλληνας σαν και εσένα, βρε παιδί μου. Εγώ λέω η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, θα σηκωθεί, η Ελλάδα δεν σηκωθεί. Η εκπαιδευτική και επαγγελματική εξέλιξη των Ελλήνων μεταναστών στην Ελβετία ήταν απροσδόκητα επιτυχής. Οι πρώτες γενιές των Ελλήνων που εγκαταστάθηκαν στην Ελβετία και ιδιαίτερα στις γαλλόφωνες περιοχές επιδόθηκαν στην άσκηση κυρίως ελεύθερων επαγγελμάτων. Γιατροί, νομικοί σύμβουλοι, λογιστές, έμποροι, αρχιτέκτονες, τραπεζικοί υπάλληλοι, καθώς και λίγοι δημόσιοι υπάλληλοι και καθηγητές στη μέση και ανώτατη εκπαίδευση, αλλά και υπάλληλοι σε ιδιωτικές επιχειρήσεις. Την αύξηση του ελληνικού πληθυσμού που εγκαταστάθηκε στην Ελβετία ακολούθησε ταχύτατα και η κοινωνική τους οργάνωση. Από τη δεκαετία του 1980 και εξής, πλήθος συλλόγων καθώς και φορείς και ελληνικά σχολεία ιδρύθηκαν και ιδρύονται ακόμη με σημαντικές δραστηριότητες πολιτιστικού κυρίως ενδιαφέροντος. Η ζωή τότε, όταν ήρθαμε εμείς το 1959, ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Πρώτα απ' όλα δεν υπήρχαν Έλληνες για να μπορούμε να μιλήσουμε κάπως ελληνικά, να μην ξεχάσουμε τη γλώσσα μας. Υπήρχε ένα σχολείο το οποίο ήταν ιδρυμένο από διαφόρους ανθρώπους οι οποίοι πληρώνανε τους δασκάλους για να μαθαίνουν τα παιδιά τους τα ελληνικά, να μην ξεχάσουν τη γλώσσα, την πατρική τους γλώσσα τουλάχιστον. Και αργότερα, όταν εγώ επέστρεψα από Φαντάρος το 1966, το 1967 ξεκινήσαμε με μία παρέα 4 άτομα, τα οποία βρισκόμασταν μια ωραία μέρα
σε ένα καφενιδάκι, πίναμε την πυρίτσα μας. Στο Café City στη Λοζάνη, πάνω σε εκείνη τη συζήτηση που είχαμε διάφορα πράγματα, κάποιος πετάχτηκε, ένας Σταύρος, ο οποίος είναι ο αρχηγός που ξεκίνησε την ποδοσφαιρική ομάδα και μας έκανε την πρόταση να κάνουμε μια ποδοσφαιρική ομάδα για να ενωθούμε. Αργότερα πήραμε μια απόφαση για την ομάδα, την ονόμασαμε Ερμή. Τέλη 68 περίπου εκεί μέσα ξεκίνησε η ομάδα. Για χρηματικό ποσό συμβάλαμε όλοι οι παίχτες. Μάλιστα το χρηματικό ποσό ήταν 5 φράγκα το άτομο. Ξεκινήσαμε να κάνουμε κάτι το ελληνικό για να βρισκόμαστε κάπου σαν άνθρωποι, να μην ξεχάσουμε και τη γλώσσα μας. Τι να σας διηγηθώ, έχουν περάσει εδώ και 40 χρόνια. Εδώ κάπου δεν υπήρχε σχεδόν τίποτα. Εδώ είναι τα γήπεδα τα οποία κάναμε τους αγώνες, η ποδοσφαιρική ομάδα, ο Ερμής. Κάναμε τις προπονήσεις, ναι με παίζαμε και σε εξωτερικά γήπεδα, αλλά εδώ ήταν το γήπεδό μας. Αυτή τη στιγμή, όπως ακούτε εδώ πέρα όλους, κάποτε ήμασταν και εμείς σε αυτή την ηλικία και φωνάζαμε και παίζαμε για να δείξουμε την ομάδα μας να προχωρήσει μπροστά. Από εδώ υπάρχουν γύρω στα 10 γήπεδα, υπήρχαν ανέκαθεν και εδώ τριγύρω δεν υπήρχαν τίποτα. Αυτές οι πολυκατοικίες που υπάρχουν εδώ πέρα έχουν χτιστεί μετά. Εδώ έχω μια φωτογραφία η οποία είναι το πρώτο Πάσχα των Ελλήνων της Λοζάνης, η οποία που ιδρύσαμε την ποδοσφαιρική ομάδα στο Φροατβίλ, δίπλα σε ένα ωραίο ποταμάκι που βάζαμε τις μπύρες και τις ρετσίνες μέσα στο ποτάμι για να μπορέσουμε να τις κρυώσουμε. Το πρώτο φοαγέ ιδρύθηκε στο Βαλαντάν. Το δεύτερο είναι στην Bellefontaine. Εδώ είναι η φωτογραφία στο Grand Pont, η οποία είναι με πρόεδρο τον Νικόλα Ξανθόπουλο. Είναι τα εγγένεια του τρίτου φοαγέ. Μετά από αυτό το φοαγέ πήγαμε στο Πάλας. Εμείς που δημιουργήσαμε αυτό εδώ πέρα, κάναμε οικογένειες. Τα άτομα τα οποία το δημιουργήσαν, ο καθένας φυσικά έχει την οικογένειά του, ο καθένας είχε από ένα παιδί, 2 παιδιά, 3 πόσα είχαν, ερχόντουσαν μαζί μας, τα οποία αργότερα ακολουθήσαν δηλαδή τους γονείς σε όλες τις γιορτές και αργότερα φτάσανε στο σημείο να φτιάξουν το χορευτικό αυτό το οποίο βρίσκεται εδώ στη φωτογραφία. Έδιναν παραστάσεις παντού, σε ολόκληρη την Ελβετία, δεν ήταν μόνο στη Λοζάνη. Για μένα το ότι έχω έρθει στην Ελβετία είναι το ότι στην ηλικία που ήρθα, ναι, ήμουν μικρός, δεν ήξερα τι μπορούσε να μου συμβεί αν έμεινα στην Ελλάδα. Ήρθα, όπως είπα πιο μπροστά, για να δω κάποιον φίλο μου εδώ πέρα και αναγκαστικά έκατσα εδώ πέρα. Τώρα, όπως όλοι λίγο πολύ έχουν φύγει στο εξωτερικό, βρήκαν μια δουλειά, μια εργασία, σπουδάσανε ο ένας δεν ξέρω τι, απόκτησα μια οικογένεια. Οπότε το κέρδος μου ήταν ότι έχω κάνει μια οικογένεια και η ελληνικότητα, εγώ την πιστεύω ακράδαντα, δεν τη σβήνω, ναι, και ότι πρώτα απ' όλα κάθε χρόνο πηγαίνω στην Ελλάδα μόνο και μόνο και για τα παιδιά, όσο ήταν μικρά, τώρα φυσικά έχουν μεγαλώσει, και για διάφορους σκοπούς, για να μην ξεχνάμε κάτι το ελληνικό. Γι' αυτό δημιουργήσαμε και την ελληνική εστία, κάναμε την ποδοσφαιρική ομάδα, την ελληνική εστία, για να έχουμε κάτι το οποίο να μπορούμε ο καθένας να εκφράζεται κάπως στα ελληνικά. Οι γονείς μου κατάγονται από την Ανατολική Θράκη,
μεταξύ 14 και 18 υπήρξαν οι εκτοπισμοί εντός τουρκικού εδάφους, 18 με 22 επέστρεψαν αυτοί οι άνθρωποι στις 40 εκκλησίες από όπου κατάγεται ο παπάς και το 22 με 23 μετά τη συνθήκη της Λοζάνης ήταν με τους ανταλλάξιμους η τελειωτική φάση που φτάσαν στη Μακεδονία. Ο πόλεμος του 40, η έκρηξη του πολέμου φέρνει τα πάνω κάτω. Οι γονείς μου βρίσκονται ο ένας στη βουλγαρική κατοχή, ο άλλος στη γερμανική κατοχή και αυτό γίνεται μέχρι το 43 περίπου, όπου μετά από κάποιες διαδικασίες βρίσκονται στη Θεσσαλονίκη, όπου εγώ γεννήθηκα Χριστούγεννα 44. Εμείς ζήσαμε βέβαια μετά την μεταπολεμική περίοδο, η οποία ήταν σε ηλική φάση, πολύ δύσκολη οικονομική κατάσταση. Μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη μέχρι τα 17 μου, όταν τελείωσα μια σχολή τουριστικών επαγγελμάτων και έτσι βρέθηκα στην Ελβετία, αλλά στην αρχή στη γερμανική Ελβετία έκανα κάποια ξενοδοχεία, δεξιά, αριστερά κλπ. Ήρθα για 6 μήνες πρακτική εξάσκηση. Οι 6 μήνες διαδέχτηκαν κάποιους άλλους και τώρα έχω κλείσει μισό αιώνα στην Ελβετία. Στο καντόνιο εδώ από το 70, στην Λοζάνη από το 87. Η άφηξή μας εδώ, σε αυτή την περιοχή, μας βοήθησε να συνδεθούμε με την ελληνική εστία, όπου αυτό ήταν πραγματικά μία άλλη αναγέννηση, διότι μέσω αυτού του κλειού γνωρίσαμε μία άλλη οικογένεια, η οποία διατηρείται πολύ βαθιά μέχρι σήμερα. Είχα τα πρώτα χρόνια, 7 χρόνια, δεν μίλησα ελληνικά. Αυτό μου έλειψε πάρα πολύ. Δεν είχα και τι να διαβάσω και διάβαζα συχνά το πρώτο μου διαβατήριο. Αυτό είναι πολύ συγκινητικό όταν το θυμάμαι. Ναι. Βεβαίως από τότε που γνώρισα την εστία, την οποία γνώρισα στα εγγένειά της, από την πρώτη εκείνη στιγμή έμεινα και μένω, και όσο θα ζω θα μένω και μπορώ, πιστό μέλος και στην διοίκηση και στο συμβούλιο και εκτός συμβουλίου και στη Λάντζα και παντού, σε όλους τους. Εκτός από πρόεδρος ήμουν και γραμματέας και ταμείας και μέλος και αναπληρωματικό μέλος κλπ. Και πραγματικά γι' αυτό και τη στηρίζω. Σε όλες τις εκδηλώσεις τη στηρίζω. Την ελληνικότητα για μένα, το είναι μου πρώτα απ' όλα. Αυτό το είναι μου, το πετσί μου, η γλώσσα μου,